Χρήστο, η ομάδα επέστρεψε στις νίκες την περασμένη Κυριακή. Αντιμετωπίζει μεθαύριο μία εκ των πρωτοπόρων ομάδων του πρωταθλήματος στην Κόρινθο. Θέλω να μας μεταφέρεις λίγο το κλίμα της ομάδας και την άποψή σου για το παιχνίδι της Κυριακής. Σίγουρα είναι ένα πολύ δύσκολο μάτς. Η Κόρινθος είναι μία από τις καλύτερες ομάδες της κατηγορίας. Έχουμε προετοιμαστεί κατάλληλα. Θα δώσουμε το 100% και πιστεύω πως στο τέλος όλα θα πάνε καλά. Η παρουσία του κόσμου στο προηγούμενο παιχνίδι με το Πόλης Καλυθέας στο Μεσολόγγι ήταν συγκλονιστική. Αποτέλεσε τον έκτο παίκτη και έδωσε όθηση στην ομάδα για να φτάσουμε σε μια πολύ μεγάλη νίκη. Θέλω να στείλεις ένα μήνυμα για τους φιλάθλους της πόλης και της ευρύτερης περιοχής που θα κατακλείσουν το κλειστό, όπως φαίνεται την Κυριακή που μας έρχεται. Ναι, θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο εκ μέρους της ομάδας. Ήταν συγκλονιστικός όντως. Να έρθει την Κυριακή πάλι να μας δει και να μας στηρίξει και πιστεύουμε πως θα τον ευχαριστήσουμε. Ευχαριστώ πολύ, Χριστό.